κάνε ρε. Hello guys και σήμερα θα κάνουμε ένα challenge, balloon challenge. Θα σκάσουμε 3 νεροπαλουνάκια, ένα στα δόντια, ένα στο κεφάλι και ένα στον αγκώνα. Πάμε να δούμε. Πρώτα το ροζ είναι για το κεφάλι. Δεν σκάει όμως. Έσκασε. Βλέπετε και τα νερά στην κάμερα, να τη σκουπίσω λίγο. Έσκασε, κοιτάξτε τον. Το βλέπετε. Το κόκκινο είναι για τον αγκώνα. Πάμε παιδιά, πάμε. Περίμενα να τον δούμε ρε. Έτσι φαίνεται. Πηγαίνει και πίσω. Έσκασε κι αυτό. Και το μπλε είναι για τα δόντια. Έσκασε και αυτό. Και τώρα παιδιά. Αντίο. Γεια σας παιδιά.